Χαρή, κοίτα τη δουλειά σου. Μη σε απολύσω. Γιατί θα αρχίσουμε να τρώμε κανένα καθένα σχέση με ρε φίλε τώρα ποιος σχέστηκε. Οπότε θα τα πούμε ευθύνους με αύξοντα αριθμό. Δηλαδή θα ξεκινήσω από το τελευταίο που δεν παίρνουμε τα τελευταίοι τρεις και ξεκινάω τρίτο, δεύτερο, πρώτο. Όποιος θέλει να βγει κάτι παραπάνω, τα 50 ακόμα ισχύουν. Δεν έχουν προφές δηλαδή τώρα προς τον κόσμο, δεν λέει κάτι. 5, 4, 3, δεν έχει κανένας. Οκ, εντάξει, εγώ πληρώνω. Λοιπόν, έκτη θέση είναι οι χαμένοι εξερευνητές. Έχουν μαζέψει 382 πόντους και τους ευχαριστούμε για τη συμμετοχή. Πέμπτη θέση είναι οι Αχνοφαίνοντες. Έχουν μαζέψει 459 πόντους και κερδίσανε και μία από τις 3 καλύτερες φωτογραφίες του διαγωνισμού. Η τέταρτη θέση, πάρα πολύ χαριστικά όμως, γιατί ήταν μαμάξια, είναι οι φίλοι μου, εγώ για τις μπύρες ήρθα. Θα βγαίνανε πρώτοι, αλλά πατήσανε τρία μηχανάκια και προσφόντουσαν.
Πήγαμε να βγάλουμε φωτογραφία με άγνωστους μοτοσυκλετιστές και δεν σταματάγαμε τα κολόπεδα. Δεν σταματάγαμε, οπότε δεν προπάγασαν να τους κυνηγάνε αμάξι από πίσω. Λοιπόν, πάμε τώρα για τα μετάλλια που όποιον φωνάζει έρχεται. Αδιάβροχη τρίτη. Είναι 608 πόντι, έχουν κερδίσει και αυτή μία από τις 3 καλύτερες φωτογραφίες του διαγωνισμού. 608! Θα σας έδινα παραπάνω, αλλά έχεις μια βαρία και δεν μ' άρεσε. Δεύτερη και πρώτη θέση που είναι μείνει. Λοιπόν, δεύτερη θέση είναι η Γαμπόβ. Και η φωτογραφία. Μαζί μας. Όπα ρε. Θα κάνουμε δηλώσεις. Έχει γίνει λάθος. είναι αυτό, ναι. Πρώτος δώσει τα αργυρά. Έχω δώσει σώμα μου, ρε παιδί. Κάρτο. Μια δουλειά είναι. Παράγκα. Παράγκα. Πρέπει στα μετάλλια, ρε. Τι είναι αυτό. Το ασημένιο είπαμε. Ποιος το φόρεσε. Έχουν κερδίσει και αυτή μία από τις 3 καλύτερες. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τη μητέρα μου. My pizza. Να σου κάνω ένα. Σε πειράζει τη φωτογραφία που βγάζει που είσαι γυμμένο στην κλίνη να την πάρεις σε ένα ημερολόγιο. Όχι. Αλλά κάθε μήνα θα έχεις ένα. Τσιντουρά το πυρέλι. Και πρώτη θέση είναι η αναποφάσιστη. Οι οποίοι κερδίσανε και το θησαυρό. Τους πόντους μας δεν είπες. Τους πόντους δεν είπες. Τους πόντους δεν είπες. Άρα τους πόντους δεν έχεις πει. Α, συγγνώμη. 1334. Ποιος είναι ο αρχηγός? Το πενιντάρικο. Το πενιντάρικο. Θυμάστε. Και φωτό. Φέρατε και μπάνιο. Ναι, πάντα όλα. Όλοι. Παιδιά, δεν βγάλαμε φωτογραφία. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συμμετοχή. Πάρα πολύ και για όσοι αγοράσαν που ήταν και το στηρίξαν το θέμα, ευχαριστούμε επίσης. Ευχαριστούμε τον Αντρέα εννοείται για την οργάνωση με τα μπλουζάκια και όλα. Ευχαριστούμε τον Χάρη παραμένει ο ίδιος κλασικός αγαπημένος Ρωσμαλάκας που βοηθάει το μοτό και το έχει κρατήσει ζωντανό. Και ευχαριστώ και εμένα που με έκανε η μάνα μου.